δεν είχαμε τόση συμμετοχή όσοι θα μπορούσαμε να έχουμε σαν σωματείο. Από τη δυναμική που έχουμε, θέλω να πω, mm-hmm. γιατί αποδείξαμε ότι από τη στιγμή που παρήξαμε έργο σαν η προηγούμενη διοίκηση, αυτό είχε αποτέλεσμα και στα μέλη. Τα μέλη είχαν μια αυτοστέρευση που ήταν mm-hmm. πρωτόγνωρη για τον κλάδο της εστίας στην mm-hmm. Ιερά Πέτρα. Άμα δουλεύεις, φαίνεται και έρχεται κόσμος. Δηλαδή, να φανταστείτε, τις τελευταίες ναι. εκλογές είχαν έρθει 55 mm-hmm. και τις προηγούμενες 22. Mm-hmm. Και τώρα ήταν 131, mm-hmm. το οποίο μας έκαναν αυτόματα την πρώτη δύναμη επαγγελματικού σωματείου στην περιοχή. Δηλαδή, από τους πόσους ήρθαν, από το σύνολο δηλαδή, πόσοι... Υπολογίζουμε ότι τα άφημοι είναι πάνω, λίγο πάνω από τα 200, τα ενεργά άφημοι είπα λίγο πάνω από τα 200 στην περιοχή του Δήμου Ιερά Πέτρα. Mm-hmm. Μάλιστα, ωραία. Μια καλό ποσοστό εν μέσω έτσι, θερινής περίοδου, full season που λέμε, για χαρά. Ναι, ναι, πήγαμε ωραία. Όχι, ήρθανε πάρα πολύ και mm-hmm. σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Δείξαμε mm-hmm. τη δυναμική μας, μας κάνει το πρώτο επαγγελματικό σωματείο στον ομό Λασιθίου. Έχουμε τις περισσότερες αντιπροσώπους για πρώτη φορά. Θα συμμετέχουμε και στην Ομοσπονδία Λασιθίου και στην Παραλίγια Ομοσπονδία Εστιατορικών και Συναφών Επαγγελμάτων. Είμαστε σε μια διαδικασία. Έχουμε ένα νέο συμβούλιο εκτός από μένα. Όλοι οι υπόλοιποι είναι νέοι. Mm-hmm. Υπάρχει διάθεση να βοηθήσουν. Έχουμε ξεκινήσει δυναμικά. Mm-hmm. Έχουμε κάνει συναντήσεις και με τον Υπουργό και με τον Περιφερειάρχη και με τον Δήμαρχο να γνωρίσουν τα νέα μέλη του Συμβουλίου. Και προχωράμε και έχω αναλάβει ο καθένας τα νέα του καθήκοντα και ευελπιστούμε σε μια πολύ καλή επόμενη τριετία. Καλή θητεία λοιπόν, γιατί έχετε και πολλά μπροστά σας ζητήματα από την ενεργειακή κρίση, από τις αυξήσεις στις πρώτες ύλες που διαχειρίζεστε, δηλαδή ένα εστιατόριο, ένα καφέ έχει να κάνει εκτός από, από την ενέργεια και με μεγάλες αυξήσεις στις πρώτες ύλες, έτσι, είτε έχει να κάνει με εστιατόριο, είτε έχει να κάνει με, και νομίζω ότι είναι πολλά τα έξοδα εκεί, οι τιμές δεν έχουν ανέβει τόσο που να, πώς να το πω τώρα, να κάνει απαγορευτικό, γιατί αν ανέβουν κι άλλους, ποιος θα βγει έξω για φαγητό ή ποιος θα βγει έξω για καφέ, άντε, τον καφέ ας πούμε θα το κουλαντρήσεις που λέμε. Το φαγητό όμως, αν ανέβει κι άλλο, ποιος θα το... Έτσι έχουμε τρομερές αυξήσεις παντού. Δεν ξέρω πώς θα το διαχειριστείτε. Υπάρχουν αυξήσεις, υπάρχει πρόβλημα μεγάλο στην αγορά. Βλέπουμε το ρεύμα ότι κάθε μήνα που περνάει είναι όλο και περισσότερο. Είναι ο μεγαλύτερος μας βραχνάς mm-hmm. πλέον για μια επιχείρηση εστίασης. Βλέπουμε ότι αν ακούμε για το Σεπτέμβριο τι έχει να γίνει, είδαμε και τον Ιούλιο, θα δούμε και τον Αύγουστο. Εδώ που θα τελειώσει, mm-hmm. θα έρθουν οι επόμενοι λογαριασμοί. Τώρα μας έρχονται οι λογαριασμοί του Ιουλίου. Πολλά καταστήματα, μιλάμε τώρα για κατάστημα εστίαση, να έρθει λογαριασμό πάνω από 10.000 ευρώ το ρεύμα μόνο. Mm-hmm. Για ένα κατάστημα. Ποσά απαγορευτικά, δεν ξέρω. Και νομίζω ότι και στις επιχειρήσεις δεν δίνεται βοήθημα από το κράτος. Όχι, όχι, δεν δίνεται. Και δεν ξέρω, αυτό τώρα, πρόεδρε, δεν ξέρω γιατί σε συνεργασία με κάποιο άλλο φορέα να μπείτε στη διαδικασία, ας πούμε, να συμμετέχετε αυτό που γίνεται τέλος πάντων, με την Ένωση Καταναλωτών. Δεν ξέρω αν μπορεί να υπάρξει μια τέτοια συνεργασία και γίνουν ομαδικές κατατόπους σε κάποιες περιοχές. Γιατί είναι κρίμα αυτό. Δηλαδή είναι κρίμα να μένει έτσι. Το βλέπουμε τώρα και με τους συνταξιούχους. Όσοι έκαναν, προσέφυγαν στη δικαιοσύνη, θα πάρουν χρήματα. Αυτό. Δηλαδή αυτά δεν ξέρω πώς και ποιος μπορεί να μπει μπροστά σε αυτό. Είναι κρίμα πάντως να πληρώνουν τόσα χρήματα. Έτσι, ουσιαστικά μας κλέβουν μπροστά στη μύτη μας. Έτσι. Έτσι ακριβώς, εμείς σαν εστίαση έχουμε πάρα πολλά θέματα, τα είπαμε και την Κυριακή καμία συνάντηση. Λέω τώρα αυτό επειδή είστε νέο συμβούλιο και ουσιαστικά μπορεί να υπάρξει μια συνεργασία με την Ένωση Καταναλωτών ή με κάποιο άλλο τρόπο το επιμελητήριο Λασιθίου, δεν ξέρω ποιο μπορεί να το κάνει. Το δούμε πανελλαδικά το θέμα, γιατί τομικά και περιοχές ουσιαστικά δεν σου δίνει και πολύ σημασία. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι έχουν πάρα πολλά ζητήματα. Ένα είναι το ρεύμα. Ένα άλλο είναι έρχονται ήδη σε κάποιες περιοχές εδώ του Νομού Λασιθίου, έχουν έρθει τα πρώτα δικαστήρια για την αυτοδιαχείριση, για τα πνευματικά δικαιώματα. Έχουμε θέματα με τις ασφαλισίες, με το πενθήμερο, που κατά εδώ δεν βρίσκουμε προσωπικό και πρέπει να κάνουμε ειδικές συμβάσεις εργασίας για να δουλεύουν εξαήμερο. Έχουμε θέματα με τις πρωτεσίλες, θέματα με το ΦΠΑ.
θέματα με τις επιστρεπτές προκαταβολές, με τους ελέγχους, γιατί είμαστε πάντα εμείς είμαστε κακοί. Δηλαδή βλέπεις, ανοίγεις ένα μέσο μαζικής ενημέρωσης στην τηλεόραση και βλέπεις και νομίζω ότι είσαι, ότι άμα κοιτάξεις θα μάθεις τον νόμο, θα τρέξεις να κρυφτείς. Και λες, όλα αυτά η εστίαση, είναι όλα αυτά η εστίαση, γιατί υπάρχει λόγος. Είναι το μοναδικό κατάστημα που μπορεί και ένας πελάτης να κάνει έλεγχο. Πόσοι δουλεύουν, ποιοι δουλεύουν, σε τι πόσα δουλεύουν, και ακόμα να αποδείξει γιατί φαίνεται πάνω στο γατί. Πολλά επαγγέλματα δεν γνωρίζεις πόσο δουλεύουν και αν έχουν δουλειά και αν έχουν πάρει απόδειξη, αν είναι ασφαλισμένοι ή πάλι. Εδώ είναι, τα βλέπετε καθημερινά. Όταν κατέβει ένας έλεγχος, πάντα στην εστίαση θα πάει. Πάντα η εστίαση φταίει, πάντα η εστίαση. Δηλαδή είναι ο πιο εύκολος κλάδος να ελεγχθεί. Γι' αυτό, αλλά αν δείτε από τον Ελστάτ, ο ίδιος ο Ελστάτ που είναι του κράτους, η εστίαση είναι στο νούμερο 16 που κάνει φόρο αποφυγή. Δηλαδή, καταλαβαίνετε, υπάρχουν 15 επαγγέλματα και ακούς μόνο για την εστίαση. Δεν είμαστε όλοι Μύκονος, μα κανένα είμαστε όλοι Μύκονος. Δυστυχώς, Μύκονος και Σαντορίνη δεν είμαστε όλοι. Μάλιστα. Λοιπόν, εχθές είχα τη συνάντηση με τον Δήμαρχο, έτσι. Μας έστειλε δελτίο τύπου, το οποίο αναφέρεται στο τι σας είπε εκείνος. Βασικά, εκθίασε το έργο του. Έργο ίδρυυσης ηλεκτροφωτισμού, αναπλάσεις, καθαριότητα, λιμενικά. Τώρα, ηλεκτροφωτισμό στην παραλία δεν έχουμε, από όσο γνωρίζω. Κάνει οικονομία από τώρα. Είναι πιο προοδευτικός ο Δήμος μας. Τουρισμό, άστα να πάνε φέτος. Ο τουρίστας στα κάγκελα δεν ήξερα πού να φύγει. Ο ντόπιος στα κάγκελα δεν ήξερα πού να πάει. Τέλος πάντων, δεν ξέρω αν τα συζητήσατε αυτά, γιατί το δελτίο τύπου αναφέρεται μόνο στα όσα δήλωσε ο Δήμαρχος. Εσείς τι του είπατε για όλα αυτά? Σας νομίζω υπάρχουν και αιχμές στο πρόσωπό σας αναφορικά με τη Χρυσή, από ό,τι φαίνεται από το δελτίο τύπου. Οπότε, τι λέτε εσείς για όλα αυτά? Εμείς πριν γίνει η συνάντηση με τον Δήμαρχο, μέσω της εφαρμογής που διαθέτουμε όλα τα μέλη, ζητήσαμε τα μέλη από όπου είναι αυτά, είτε είναι από τη Θρυπτή, είτε είναι από το Κουτσουρά, είτε είναι από το Μύρτος, να πει ο καθένας τον προβληματισμό του, να τα μαζέψουμε και να τα, όταν στη συνάντηση με τον Δήμαρχο, τα αναφέρουμε όπως τα αναφέραμε. Τα προβλήματα που υπάρχουν στην πόλη, τα οποία τα περισσότερα τα αναφέρατε κι εσείς. Και προβλήματα καθαρότητας και αυτά. Δεσμεύτηκε ότι θα τα κάνουμε ένα έγγραφο στο Δήμο, να τα παρακολουθήσουν καλύτερα. Το οποίο θα θέλει έγγραφο δηλαδή για να έχουμε καλύτερη καθαριότητα, ας πούμε. Θέλει έγγραφο για τους δρόμους οι οποίοι ήταν ένα σαχταρμάς όλο το καλοκαίρι και ένας τουρίστας αν ήρθε έτσι δεν θα πρόκειται να ξαναπατήσει εδώ. Θέλει έγγραφο για τα πάρκινγκ που το αυτοκίνητο είναι στο πύρτο εξώτερων. Ακόμα και εκεί στα έργα του Open Mall που πας να παρκάρεις, κόβεται όλη η κυκλοφορία μέχρι να παρκάρεις. Τέλος πάντων, όλα αυτά τα είπατε, γιατί είναι και εις βάρος σας. Τα αναφέραμε γιατί από τη στιγμή που το ζητάει ένα μέλος πρέπει να τα αναφέρεις. Αυτή είναι η δουλειά μας δηλαδή. Βάσει του καταστατικού μας ψηφίσαν τα μέλη για να εκφράζουμε. Δηλαδή θα στείλετε επιστολή με αυτά τα αυτονόητα που λέμε τώρα? Θα στείλουμε, βέβαια. Στείλουμε και στο Δήμο, θα στείλουμε και σε όλους. Όπως κάθε φορά κάνουμε και με τις Πέρκολες, όταν θα πάμε μια παρέταση, εννοείται ότι στέλνουμε μια επιστολή και στον Υπουργό. Το γνωρίζει το θέμα, αλλά με την επιστολή γίνεται καλύτερη δουλειά. Ωραία. Υπάρχει και γραπτός. Πάμε στις Πέρκολες, τώρα μια και το αναφέρατε. Εκεί τώρα τι εξελίξει? Έχουμε τελειώνει ο Αύγουστος. Τι έχετε εσείς τώρα, τι στοιχεία καινούργια υπάρχουν ή ποιος είναι ο προγραμματισμός? Έχουμε τη μελέτη, ολοκληρώθηκε αυτό για να μπορεί να... Η μελέτη, από ό,τι ξέρω, είναι ολοκληρωμένη, Μαρία. Ολοκληρωμένη μελέτη. Ζητήσαμε και τον Υπουργό να επισπέψει τη διαδικασία να βρεθούν τα χρήματα. Και είμαστε σε αναμονή αυτών. Εμείς έχουμε πει, διαμίσαμε στον Υπουργό ότι είμαστε έτοιμοι και περιμένουμε τα χρήματα. Αν δεν έρθουν τα χρήματα, εννοείται ότι πότε θα έρθουν αυτά, αν θα πάμε σε εκλογές, αν δεν υπάρχουν λόγω του κόστους αυτά που τα full pass και αυτά που δίνει η κυβέρνηση και δεν υπάρχουν χρήματα για το παραλιακό μέτωπο, θα πάμε σε νέα παράταση, ο οποίος δεν τη θέλουμε, να πούμε ότι δεν τη θέλουμε. Δηλαδή ο σχεδιασμός μέχρι τώρα, Πρόεδρε, είναι τον Οκτώβριο να κατεδαφιστούν αυτές οι πέρμπολες που ξέρουμε, έτσι. Μέχρι τον Οκτώβριο ήταν η παράταση. Ναι. Άρα από Νοέμβριο και μετά, αν ισχύει αυτός ο σχεδιασμός, αυτό λέμε τώρα, δεν ξέρουμε ακόμα. Από τη στιγμή που είναι έτοιμος ο Δήμος, εσείς είδατε τη μελέτη, συμφωνείτε, έγιναν παρατηρήσεις για το πώς θα είναι το παραλιακό μέτωπο, τι θα γίνει, πώς θα γίνει κλπ. Έγιναν οι διορθώσεις ή αν δεν έγιναν, πού πάμε δηλαδή εκεί, τι πρέπει να ξέρει? Όχι, έγιναν, είδαμε ότι και...
και στα ζητήματα που είχαμε θέμα, είδαμε ότι ο μελετητής τα συμπεριέλαβε μέσα και είδε ότι όντως είχαμε σε κάποια θέματα χρειαζόταν αλλαγή. Τα έκανε. Αυτά που αφορούν τα καταστήματά μας. Τώρα το υπόλοιπο κομμάτι δεν μας, όχι δεν μας αφορά, μας αφορά σαν πολίτες, αλλά εμείς θέλαμε κυρίως όταν υπάρχει μια ανάπλαση να είναι πιο προσβάσιμα και πιο εύκολα και πιο διαχειρίσιμα τα καταστήματά μας. Τώρα είμαστε σε αναμονή, από ό,τι κατάλαβα και εμείς και ο Δήμος, περιμένουμε τον Υπουργό να εξασφαλίσει τα χρήματα, τη χρηματοδότηση. Αλλά οπότε εμείς δεν θα γίνει δηλαδή άμεσο ακόμα, αυτό, δεν το αν θα αυτό. Ξεκινήσει αυτός ο προγραμματισμός τον Νοέμβριο, ξέρω εγώ, για να μπορεί ο επιχειρηματίας το Μάρτιο-Απρίλιο να είναι έτοιμος, αν γίνεται. Εμείς αυτό που ζητήσαμε, που δεν θα είναι έτοιμος, εμείς αυτό που ζητήσαμε σαν σωματείο και αντιπροσωπούμε και τα μέλη μας, είναι πρώτον να υπάρχει χρηματοδότηση ώστε να μπούμε να πέσουν τα υπερκόλες, αλλά αυτό να γίνει σε τρεις περιόδους, ώστε να μην πέσουν αύριο το πρωί 52 υπερκόλες που είναι και μετά θα ξεκινήσουν να κατασκευάζουν από τη μία μεριά την άλλη, πότε θα τελειώσει η μία, πότε θα τελειώσει του τελευταίου, πότε θα τελειώσει του πρώτου και γίνεται όλο αυτό το αφθαρμά και περιμένουμε εμείς και παίρνει αναβολή το έργο, παίρνει παράταση ο εργολάβος και όλο αυτό και ο τελευταίος θα προχρεωθεί αν περιμένει 2 χρόνια να κλείσει το κατάστημά του. Ζητήσαμε να σπάσει το έργο, το οποίο είναι εφικτό. Με τη βοήθεια βέβαια πρέπει να γίνει μια νομοθετική ρύθμιση από το Υπουργείο. Δεν είναι φταίει ο Δήμος ή κάποιος άλλος μέσα. Είναι καθαρά θέματα της κυβέρνησης αυτά μπορεί να τα φτιάξει. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνετε και η χρηματική υπηρεσία του Δημοσίου είναι. Μάλιστα. Οπότε θα δούμε, το παρακολουθούμε και εμείς το θέμα του παραλιακού μετόπου και το πώς θα είναι τέλος πάντων, αν θα ξεκινήσουν οι εργασίες κλπ. Τώρα, δεν ξέρω αν θέλετε να πάμε λίγο και στη Χρυσή, που και στο δελτίο τύπου αναφέρεται ο Δήμαρχος ότι χάσαμε 100.000 επισκέπτες. Για τη Χρυσή ή τι σας λένε τα μέλη σας, όντως δούλεψαν ή η Χρυσή ήταν ας πούμε αιτία να χαθεί τζίρος από την Ιερά Πέτρα, τι ακριβώς γίνεται εδώ? Κοιτάξτε να δείτε, τα περισσότερα μέλη, υπάρχουν και κάποια μέλη που έχουν πληγή από τη μη επισκέψουμε όταν στην ίσο, τη μεγάλη αυτή ψηφοσύνηση, υπάρχουν κάποια μέλη. Υπάρχουν τα περισσότερα όμως μέλη σε καθημερινές αναφορές και μου είπαν και τις προβλημάτες μου. Άλλοι βλέπουν τουρίστες το μεσημέρι στην Ιερά Πέτρα που δεν τους βλέπανε ποτέ. Άλλοι, οι περισσότεροι έχουν δουλέψει καλύτερα από τις άλλες χρονιές. Άλλοι μου ανέφεραν το πρόβλημα ότι το πάρκινγκ, αφού έχουμε έλλειψη πάρκινγκ, όταν το πρωί οι τουρίστες πηγαίνουν στο νησί, πιάνουν μια θέση πάρκινγκ. Κάποιος που ήθελε να φάει στην Ιερά Πέτρα, στα καταστήματα της Ιερά Πέτρα, δεν είχε να παρκάρει. Άρα τώρα ήταν πιο εύκολο το πάρκινγκ. Υπάρχουν αυτές οι αναφορές. Άρα δηλαδή, ας πούμε, αν το αναλάβουμε σε οικονομικό όφελος, έχει κάτι αυτό τέτοιο. Αυτό το διαμηνήσαμε και στον Υπουργό που μας ρώτησε, δεν μας να το ξαναπούμε για άλλη μια φορά, δεν μας αφήναν τα χρήματα που έπρεπε οι επισκέπτες για την ίσοφηση. Υπήρχαν ένα κομμάτι που άφηνε, το μεγαλύτερο μέρος δεν τα άφηνε. Αυτό το είπαν και τα μέλη προθές που είχαν τη συνάντηση με τον Υπουργό. Αυτό να το ξαναπούμε για άλλη μια φορά, δεν μας άφηνε το νησί τα χρήματα που πρέπει. Θέλει επανασχεδιασμό το τουριστικό κομμάτι της Ιερά Πέτρας. Αυτό δηλαδή brand name Ιερά Πέτρα. Όταν Ιούλιο-Αύγουστο είναι κλειστά τα μουσεία σου, είναι κλειστός ο καλές, οι δρόμοι είναι αστανάπανε, πασαλήματα στις ασφαλτοστρώσεις. Ο και τουρίστας που θα έρθει, όταν δεν ξέρει από πού να πάει και πού να φύγει, και τέλος πάντων τι βλέπει ο τουρίστας, δεν θα φύγει, δεν ξανάρθει. Και να θέλει να ξανάρθει, δεν ξανάρθει. Έτσι, με όλη αυτή την κατάσταση που επικρατούσε και όχι μόνο τουρίστας και εμείς έτσι αγανακτήσαμε με όλο αυτό το σκηνικό το καλοκαιρινό που υπήρχε μέσα στην πόλη. Δηλαδή δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Ελπίζω να μην ξανασυμβεί ή να μην έχουμε του χρόνου σκαψίματα από τη, να μπουν, πώς το λένε, οπτικές σύνες ή ΔΕΗ. Δεν ξέρω ποιος μπορεί να έρθει του χρόνου Ιούλιο-Αύγουστο πάλι. Τέλος πάντων, νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει καλύτερος προγραμματισμός. Δεν λέω γιατί έγιναν αυτά, έπρεπε να γίνουν, αλλά όχι, βρε παιδί μου, Ιούλιο-Αύγουστο. Από το Ιούνιο, Ιούλιο-Αύγουστο και Σεπτέμβριο συνεχίζεται τα open mall με τις ωραίες δαντέλες, τις δαντελωτές εκεί, πώς το λένε τώρα, ναι, πεζοδρομιάκια, βάση περιπτώσει. Θέλουμε μια πιο εύκολη πρόσβαση στον τουρίστα, να έχει ένα εύκολο πάρκινγκ, να μπορεί να κατεβεί στα καταστήματα, να ψωνίσει και σε εμάς και στα εμπορικά καταστήματα, αλλά πρέπει γενικά να υπάρχει η πόλη,
να υπάρχει το ψηφιακό μουσείο, να υπάρχει το, η αρχαιολογική συλλογή, αν μπορούμε όλοι μαζί να βοηθήσουμε ώστε να βρεθεί ο χώρος εκεί πέρα, να υπάρχει το νέο μουσείο Ιεράπτας, το ένα διαχρονικό αίτημα πολλών ετών από διάφορους φορείς, να γίνουν πράγματα στην πόλη, ώστε η πόλη να είναι επισκέψιμη και να μπορεί ο τουρίστας να φύγει από το ξενοδοχείο και όταν ρωτήσει να πάω στην πόλη μέσα από την ΑΔΟ, να μπορεί και αυτός που είναι στη ρεσεψιόν να του πει ότι θα πας σε ένα, δύο, τρία, πέντε σημεία και να μπορεί να επισκέψει πέντε σημεία και να τα δει και να... Αυτό ήταν το μεγάλο πρόβλημα φέτος, με... γιατί δεν βγαίνανε, ένας από τους λόγους που δεν βγαίνανε φέτος οι τουρίστες έξω από τα ξενοδοχεία, γιατί ρωτήσαμε τα ξενοδοχεία, είναι μικρή πόλη, ο ένας τον άλλο γνωρίζετε, ξέρουμε τους λόγους που δεν επισκέφτηκαν την πόλη μέσα. Αυτό που ζητήσαμε και περιμένουμε, θα κάνουμε μια συνάντηση και με το... με τους ξενοδόχους και με τον εμπορικό σύλλογο τις επόμενες μέρες, είναι το ένα μίνι μπάς το οποίο θα μεταφέρει κάποιους τουρίστες αναταχτά χρονικά διαστήματα μέσα στην πόλη και τα ξενοδοχεία. Αυτό βέβαια για να γίνει πρέπει να βοηθήσουν πάρα πολύ και ξενοδοχεία για να το προωθήσουν μέσα τα ξενοδοχεία, ότι υπάρχει ένα μισή ώρα π.χ. ένα λεωφοριάκι. Το οποίο καλά τώρα αφήστε το, γιατί το έχω ακούσει και πριν μια 20ετία αυτό το πράγμα σχεδιάζεται, τώρα μην πω και παραπάνω. Σχεδιάζεται αυτό το μίνι μπάς να περνάει αστική συγκοινωνία και ο σημερινός δήμαρχος στις αρχές, πριν από την οκταετία τέλος πάντων που είναι, το είχε στο πρόγραμμά του αστική συγκοινωνία. Ναι, το κάναμε αλλά... κάποιες συζητήσεις με το ΧΤΕΛ, αλλά, ναι, αλλά έχουμε μείνει στις ζητήσεις. Να γίνει το ΧΤΕΛ μπήκε μέσα μας. Πρέπει να, αν δεν θέλουν κάποιοι να δουλέψει, δεν θα δουλέψει. Να, τέλος πάντων. Απλά μην το λέμε λοιπόν, δηλαδή, και να δίνουμε ελπίδες. Όχι, όχι. Χωρίς θέλει να υπάρχει πάρα πολύ να βοηθήσει να γίνει αυτό. Δεν πρέπει να έχει μελέτη, πρέπει πάρα πολύ να πούνε ότι ναι, θα το στηρίξουμε. Από όλους. Είναι καλό για όλους αυτό. Και για τα καταστήματα εστίαση, για τα καταστήματα εμπορικά και για την πόλη. Εννοείται. Δεν θέλει ένα επανασχεδιασμό όλου του πακέτου που λέγεται τουρισμός. Να φανταστείτε όλου το 1998 που πήγαν πεντέμεροι στην Κύπρο, τα καταστήματα τα εμπορικά είχαν δικά τους βανάκια και μεταφέρανε τους τουρίστες και υπήρχαν από τη ρεσεψιόν. Σου λέει, παιδιά, αν θέλετε να σας φέρω ένα βανάκι, παίρνετε από το κατάδε κατάστημα, σας παίρνει το κατάστημά του, σας αφήνει μπροστά. Επισκέφτε το κατάστημα, αν θέλετε, παίρνετε κάτι από εκεί και μένετε μέσα στην πόλη. Το 1997 έστειλε μεσό στην Κύπρο. Εντάξει, και εμείς εδώ από τότε το κουβεντιάζουμε, μην πω και πιο πίσω. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, πάμε και στη Χρυσή και να κλείσουμε με αυτό, με την ιδιότητα του μέλους. Εκεί κάναμε και μία αναλλαγή στο αναπληρωματικό μέλος. Ήταν ο κύριος Ροφιτάκης, γύρω ήταν ο προηγούμενος γραμματέας του Συλλόγου και πλέον τη θέση του την πήρε νόμιμα πλέον, γιατί είχε έρθει και το ΦΕΚ και την αποκεντρωμένη διοίκηση ο διορισμός του. Σαν αναπληρωματικός μέλος ορίζεται ο Νεοφώτιστος Γιώργος, που είναι ο Α' αντιπρόεδρος του σωματείου μας. Όσον αφορά το νησί, εμείς είχαμε δηλώσει και πέρσι, και το ξαναλέμε για άλλη μια φορά, γιατί έχουμε αρκετές φορές βρεθεί στο προσκήνιο και στο στόχαστρο πολλών. Σε σχέση με τον πληθυσμό της πόλης είναι ελάχιστη, αλλά πολλών θα πούνε από αυτού που γράφουν στα Facebook. Εμείς είμαστε ένας ψήφος από τις 7. Δεν καθορίσαμε, ούτε το κλείσαμε, ούτε το ανοίξαμε, ούτε εμείς καθορίστηκε η δική μας ψήφο το τι θα γίνει στο νησί. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Το διαχειριστικό σχέδιο δράσης, που δεν το λένε πολλοί, πώς βγήκε. Από ποιον βγήκε, το έβγαλα εγώ, ο Μιχελάρος το έβγαλε, η Τσαγκαράκη το έβγαλε, ποιος το έβγαλε. Το διαχειριστικό σχέδιο έγινε βάσει της μελέτης του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας, που αυτή τη μελέτη παράγει ο Δήμος Ιεράπετρας το 2015. Και αυτή η εφαρμογή τι έγινε τώρα. Μετά, δηλαδή, βάζουμε κάποια άτομα, βλέπουμε κάποια άτομα και εμείς τι είπαμε, ότι από τη στιγμή που καμία υπηρεσία δεν μπορεί να ελέγξει αυτό που γινόταν στην Ίσο Χρυσή, καμία υπηρεσία, δεν μπορεί κανένας να εγγυηθεί ότι πρέπει να γίνουν κάποια πράγματα στην Ίσο Χρυσή. Και λόγω της απαγόρευσης σε περιβάλλον το οποίο έχουν αρχαιολογικό ενδιαφέρον για 3 χρόνια από το Υπουργείο Πολιτισμού, που δεν έχει καμία σχέση ούτε η κυρία Κοζηράκη, ούτε η κυρία Μπικελαράκη, ούτε κανένας, ούτε ο Περιφερειάρχης, ούτε ο Δήμος, απαγόρευσε τα ομπρελοκαθίσματα και τις καντίνες. Αυτή η απόφαση λήγει 31/12/2022. Και λόγω την τελευταία χρονιά της απαγόρευσης, είπαμε να περιορίσουμε λίγο την επισκεψιμότητα, να δούμε τι θα γίνει με το νησί. Του χρόνου έχουμε διαμείνει και εμείς σαν σωματείο και τα μέλη μας, αλλά και το νέο Δημοτικό Διοικητικό Συμβούλιο και το παλιό, ότι δεν θα
αν δεν έχουν κάνει κάτι οι φορείς, είτε αυτοί που πρέπει να κάνουν κάτι για τα νησιά, εμείς δεν θα συνενέσουμε για άλλη μια χρονιά σε περιορισμό επισκεψιμότητας. Άρα αυτή η απόφαση γίνει τον Οκτώβριο, τέλος Οκτωβρίου του 2022. Η ψήφος μας αλλάζει, δεν του χρόνου, το νησί πρέπει να είναι επισκέψιμο. Με κάποια μέτρα να είναι, αυτό είπαμε, να υπάρχει μια φύλαξη, να υπάρχει μια ασφάλεια ότι το λουόμενο, να γίνουν όλα αυτά πρέπει να γίνουν, είτε τα ζητάμε να επαρθούν ελικόπτερα, ούτε να έχει 30 άτομα φύλαξη πάνω, ζητάμε κάποια απλά πράγματα ώστε μπορεί ο επισκέπτης να ευχαριστεί κάτι ωραίο, να υπάρχουν και να... Με κανόνες που πρέπει να διέπει το νησί, όταν έχει κάποια ανάγκη, είτε να πιει νερό, είτε να χρειαστεί τη πρώτη ζωή, να υπάρχει κάποιος εκεί που δεν υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια. Και να γίνει αυτό είναι σωστά. Δηλαδή θέλουμε την πόλη μας να επισκέπτεται ένας τουρίστας και να νιώθει ασφαλής. Το βλέπετε εφικτό τώρα αυτό εσείς, αν βοηθήσουν όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς, το βλέπω πολύ εφικτό. Να. Αλλά δηλαδή, άντε να βάλουμε πλάτη, πώς το λένε, να δουλέψουμε τώρα μέχρι το Μάρτι για να είναι όλα έτοιμα, είτε τα γραφειοκρατικά, είτε να δρομολογηθούν κάποια ζητήματα και να είναι επισκέψιμο το νησί. Πρέπει να είναι επισκέψιμο με κάθε κόστος για τον καθένα μας. Ωραία, αυτό, σε, συνδυασμό με τον, σε συνδυασμό με τον επανασχεδιασμό της τουριστικής Ιεράπετρας, της προβολής μας και όλα αυτά, να αλλάξουμε λίγο, δηλαδή η Ιεράπετρα είναι μια πανέμορφη πόλη, δεν είναι το brand name μόνο το, η χρυσή. Έχουμε υπέροχες παραλίες, ακριβώς, δηλαδή είναι χιλιόμετρα παραλίες, πεντακάθαρες. Από την Αλεξανδρούπολη, ο πρόεδρος εστίασης της Αλεξανδρούπολης, από την πρόεδρος του Μπάρια Κατανήτα, ρεστοράν, ρεστοράν Αθήνας και Μυκόνου, έπαθαν πλάκα. Μου έχουν πάει σε όλη την Κρήτη, τόση ομορφιά, είστε το πιο ωραίο μέρος. Εννοείται, εννοείται. Απλά εμείς δεν το έχουμε... Όλα, πουλάνε πάρα πολλά πράγματα. Αυτό δεν το έχουμε κατανοήσει βέβαια, όχι όλα στο βωμό του χρήματος, αλλά με σεβασμό σε αυτό που μας έχει δωρήσει απλόχερα η φύση. Τις ομορφιές μας. Και με τον Υπουργό κάναμε θέμα για το νησί και είπαμε να συνδυασμός είναι το δύο, προστασία, περιβάλλον και εννοείται και τουριστική αξιοποίηση. Δεν μπορώ να καταλάβω ότι πρέπει να τσακωνόμαστε όλη μέρα στα Facebook, όλη μέρα πρέπει να τρωγόμαστε μεταξύ μας, να υπάρχει αυτή η παγωμάρα, όταν μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί, μπορούμε να κάνουμε κάτι πολύ καλύτερο και γίνουμε καλύτεροι από όλους. Το θέμα είναι να το αξιοποιήσουν αυτοί που πρέπει, τέλος πάντων, το οποίο μέχρι τώρα δεν... Τέλος πάντων. Λοιπόν, άνω τέλεια. Και πολλά. Υπάρχει πρόταση, να φανταστεί, υπάρχει πρόταση στο μέσο σωματείο και στον αντιπρόεδρο, ότι είχε επισκεφθεί προς την Κεφαλονιά και υπήρχε ολόκληρη διαχείριση κάποιων των βαρκών, όλων για αξιοποίηση κάποιων σπηλαίων, γινόταν από το Δήμο. Δεν ξέρω αν κατά πόσο είναι εφικτό στο δικό μας Δήμο, αλλά και τι να μην γίνει αξιοποίηση και τα καραβάκια. Αυτό είναι ο παλιός σχεδιασμός. Ο παλιός σχεδιασμός και σκέψεις προηγούμενων δημοτικών αρχών, οι οποίες ποτέ δεν υλοποιήθηκαν προς όφελος του Δήμου και του πολίτη, έτσι. Και σαν κατακύριες είμαστε υπέρ της νομιμότητας και το διαχειριστικό σχέδιο και η μελέτη του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας προβλέπει και για αυτούς που χαλάσαν τις καβάτσες και αυτά, προβλέπει ένα χώρο κάμπινγκ μες στο νησί. Να γίνει και ο χώρος κάμπινγκ. Όσο αυτοί που πηγαίνανε χρόνια στο νησί και το, έχουν, το αγαπάνε το νησί πραγματικά, να μπορούν να έχουν εκεί πέρα μια σκηνή σε, με τις τουαλέτες τους, να υπάρχουν νόμιμα πράγματα. Με τις πρώτες βοήθειες, όλα αυτά. Αυτό αν το γίνει το ό,τι λέει η μελέτη του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας, είναι καλό για όλους μας. Και εμείς είμαστε ανοιχτοί στην πρόσκληση και του Δημάρχου για συνάντηση. Όχι όλο του ΔΣΣ, σίγματος, γιατί αυτό δεν το προβλέπει το καταστατικό μας. Προβλέπει ότι ο πρόεδρος ενημερώνεται το μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Είμαστε ανοιχτοί σε μια συνάντηση και την προτείνουμε να γίνει μια συνάντηση που πρέπει να γίνει πριν γίνει η νέα επιτροπή που έχει προδοθεί για το Σεπτέμβριο για την Ίσο Χρυσή. Να γίνει μια συνάντηση όλων των εμπλεκόμενων φορέων του Δήμου Ιεράπετρας μαζί με τα μέλη της επιτροπής, ώστε να σχεδιάσουμε τι θα γίνει από τώρα για τον επόμενο χρόνο. Να μην περιμένουμε τι θα μας πει ο ένας από το Ηράκλειο, τι θα μας πει ο άλλος από την Αθήνα και θα περιμένουμε να αντιδράσουμε τελευταία στιγμή εδώ πέρα. Το τι θέλουμε εμείς θα πρέπει να βρούμε. Βέβαια, και πρέπει να μαζευτούμε όλοι μαζί να δούμε τι θα κάνουμε του χρόνου. Μάλιστα. Ωραία. Εντάξει, δεν ξέρω αν κάτι θέλετε να προσθέσετε. Όχι, είμαστε σε επικοινωνία και με το Δήμο και με την περιφέρεια και με την. Γενικά, κάνουμε κάποιες συναντήσεις και είμαστε σε καλό δρόμο να αξιοποιήσουμε κάποια καινούρια όπλα που μας δίνει
και η συνεργασία μας με την περιφέρεια, να υπάρχουν κάποια βιβλία τα οποία θα συμμετέχουν, θα κάνουμε μια συγγραφή. Έχετε και μια συνάντηση με τον, τον κύριο Περιφερειάρχη. Υπήρχε μια πρόταση, η οποία είμαστε σε συζητήσεις τώρα, για να κάνουμε ένα βιβλίο που να αφορά την εστίαση της Ιεράπετρας με τη βοήθεια της περιφέρειας. Ένα site το οποίο θα αφορά όχι μόνο την εστίαση, αλλά οτιδήποτε υπάρχει στην Ιεράπετρα, είτε λέγεται φαράκι, είτε λέγεται πεζόδρομος, μουσείο, το οτιδήποτε, το οποίο να υπάρχει μια καθημερινή, να εμπλουτίζεται καθημερινά, να μην είναι κάποιο site, ούτε φωτογραφίες, με διάφορα αυτά, το οποίο δεν υπάρχει ένα site για την Ιεράπετρα. Κάνουμε πράγματα που πιστεύουμε θα βοηθήσουν. Αυτό τώρα το site έπρεπε να είχε βγει στον αέρα, που λέμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, με τα καταστήματα, τι μπορεί να φάει, τι μπορεί να κάνει ο επισκέπτης, ένας επισκέπτης, σε διάφορες γλώσσες, έτσι, δεν είναι, και νομίζω και αυτά και είναι και επιδοτούμενα, δηλαδή δεν χρειάζεται ας πούμε να βάλει βαθιά το χέρι στην τσέπη. Όχι, όχι, αυτό το κοιτάμε να το κάνουμε τώρα, να δούμε τις κατάλληλες συνεργάτες. Έχετε αργήσει πάρα πολύ. Έχουμε αργήσει, αλλά δυστυχώς δεν είχαμε τα όπλα και τα μέσα να το κάνουμε. Μάλιστα. Τώρα που βρήκαμε πώς θα γίνει, είμαστε έτοιμοι να το ξεκινήσουμε άμεσα. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, πρόεδρε, καλή θητεία. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Τις καλύτερες ευχές μας, έτσι με δύναμη, και προχωράτε μπροστά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Καλημέρα. Αυτά λοιπόν.